Καλημέρα σας. Βάζουμε μέσα σε ένα διάλειμμα λοιπόν νερό και ηλεκτρόδια, μία πηγή ρεύματος και περιμένουμε να δούμε τι θα συμβεί με το λαμπάκι. Γνωστά λοιπόν από την πρώτη λυκείου. Αν βάλουμε σκέτο νερό, το λαμπάκι δεν φωτοβολεί, το κύκλωμα φαίνεται έτσι κι αλλιώς να είναι ανοιχτό. Αλλά ξέρουμε ότι αν προσθέσουμε χλωριούχο νάτριο, όπου το λαμπάκι αρχίζει να φωτοβολεί. Λέμε λοιπόν ότι το χλωριούχο νάτριο είναι ηλεκτρολίτης. Ποιες ενώσεις λοιπόν είναι ηλεκτρολίτες και τι είναι αυτό που κάνει το λαμπάκι να φωτοβολεί? Οι ηλεκτρολίτες λοιπόν είναι οι ενώσεις που με κάποιον τρόπο θα αποδώσουν ή θα παράξουν ιόντα. Τα ιόντα κάνουν ορισμένες αντιδράσεις στα ηλεκτρόδια. Μία στο ένα ηλεκτρόνιο και μία στο άλλο δεν είναι αντικείμενο της σημερινής παρουσίασης και βοηθούν το λαμπάκι να ανάψει. Λέμε λοιπόν ότι λύουν, άγουν το ηλεκτρικό ρεύμα. Επιτρέπουν τη διέλευση του ηλεκτρικού ρεύματος, αν και η έκφραση αυτή δεν είναι ακριβής. Ποιες ενώσεις είναι οι ηλεκτρολίτες? Αυτές που γνωρίζουμε από την πρώτη λυκείου. Βάσεις, τονίζω, άλατα, οξέα και ορισμένες κρυφές βάσεις για την πρώτη λυκείου όπως η αμμονία. Τώρα όμως είμαστε στον προσανατολισμό και ανεβαίνουν οι απαιτήσεις. Πάμε να δούμε τις ιοντικές ενώσεις. Βάσεις και άλατα είναι οι ενώσεις οι οποίες περιέχουν τουλάχιστον ένα μέταλλο ή μερικές εξαιρεσούλες, όπως οι ενώσεις που μπορεί να περιέχουν το κατιόν του αμμονίου. Ας πούμε το χλωριούχο αμμόνιο είναι ένα άλας. Στις ιοντικές ενώσεις υπάρχει, όπως θα δούμε και μετά, φυσική και μόνο φυσική. Οι ιοντικές ενώσεις είναι ενώσεις οι οποίες αποτελούνται από ιόντα, τα ιόντα προϋπάρχουν. Ιόντα λοιπόν στο πρώτο μέρος εδώ του φαινομένου, ιόντα και στο δεύτερο μέρος του φαινομένου, τα ιόντα προϋπάρχουν, δεν αλλάζει ριζικά η σύσταση της ύλης, δεν έχουμε χημεία, έχουμε φυσική. Φυσική. Απλά ο κρύσταλλος, όπως θα δούμε, διείσταται. Οι βάσεις λοιπόν κάνουν μια αντίδραση διάστασης όπως και τα άλατα. Εδώ λοιπόν θα μάθουμε ότι έχουμε στο πρώτο μέρος διάσταση η οποία είναι ένα φυσικό φαινόμενο. Το ίδιο και τα άλατα. Χλωριούχο νάτριο βλέπετε ότι διείσταται σε κατιόν νατρίου και ανιών χλωρίου. Το ανθρακικό ασβέστιο διείσταται σε κατιόντα και ανιόντα. Όλα τα φαινόμενα εδώ είναι ποσοτικά, είναι φυσικά φαινόμενα και έχουν απόδοση 1. Στις ομοιοπολικές όμως ενώσεις μπαίνουν όλα τα καλά και τα κακά της χημείας. Εδώ που τα λέμε, τα κακά είναι πιο πολλά. Τι είχαμε δει στη χημεία? Ότι μόνο μία στις 10 ή στην 8η αντιδράσεις είναι αποτελεσματική. Δύσκολα εδώ τα πράγματα. Τι είναι χημεία? Τι σημαίνει εδώ πέρα χημεία? Ότι θα αλλάξει ριζικά η σύσταση της ύλης, ότι θα συμβεί χημικό φαινόμενο όπως το μαθαίνουμε από το γυμνάσιο. Εδώ λοιπόν τοποθετούμε, όπως θα δούμε, κανονικά μόρια όπως τα οξέα. Πάμε λοιπόν να δούμε ένα οξύ, το υδροφθόριο, θα τοποθετήσουμε κανονικά μόρια τα οποία θα κάνουν κανονικότατη χημική αντίδραση με το νερό και όπως βλέπετε εδώ στο διάγραμμα είναι σχεδόν όλα ασθενή, που σημαίνει θα καταλήξουν σε μια ισορροπία. Να λοιπόν τι συμβαίνει με τα ασθενή οξέα. Δίνουν μια χημική αντίδραση την οποία θα εξηγήσουμε στη συνέχεια, η οποία όμως οδηγεί σε έναν βαθμό ιοντισμού χαμηλό, σίγουρα μικρότερο του 1. Θα δούμε ότι ορισμένες φορές είναι πολύ μικρός. Τι συμβαίνει λοιπόν με τα οξέα? Τα οξέα είναι ομοιοπολικές ενώσεις, όπως βλέπετε σχεδόν όλα ασθενή και πολύ λίγα ισχυρά. Υπάρχουν 5,5 ισχυρά οξέα. Υδροχλώριο, υδροβρώμιο, υδροϊόδιο, νητρικό, υπερχλωρικό και θηϊκό στο πρώτο στάδιο ιοντισμού. Τέλος, υπάρχουν ορισμένες βάσεις οι οποίες είναι ασθενείς. Πάμε να δούμε γιατί η αμμονία είναι βάση σύμφωνα με την παλιά θεωρία που γνωρίζαμε από την πρώτη λυκείου. Γιατί όταν αντιδρά με το νερό δίνει κατιόν αμμονίου και ανιόντα υδροξιδίου. Εδώ πρόκειται για ένα χημικό φαινόμενο γιατί έχουμε σύγκρουση μεταξύ δύο μορίων με όλους τους κανόνες της χημικής κινητικής. Με κατάλληλη ταχύτητα, με κατάλληλο προσανατολισμό. Θα μου πείτε όμως
Πώς διάλεγα τις αντιδράσεις εδώ πέρα? Πότε ήξερα πότε οι ενώσεις είναι οξέα και πότε είναι βάσεις? Αυτό λοιπόν θα είναι το αντικείμενο της συζήτησής μας. Για να καταλάβουμε πότε έχουμε διάσταση και πότε έχουμε ιοντισμό, πρέπει να καταλάβουμε ότι ο κόσμος μας μπορεί από άποψη χημικού δεσμού να χωριστεί κάθετα σε δύο εντελώς διαφορετικούς κόσμους. Στον κόσμο των ιοντικών ενώσεων και του ιοντικού δεσμού και στον κόσμο των ομοιοπολικών. Πάμε στην ιοντική κατάσταση. Εδώ, όπως βλέπετε, δεν έχουμε μόριο, αλλά έχουμε κρυσταλλικό πλέγμα. Ένα κατιόν νατρίου στην πραγματικότητα νιώθει έλξεις για 6 ανιόντα χλωρίου. Βλέπετε τα 4 εδώ στις 4 πλευρές του ίδιου επίπεδου, ένα πάνω στον κρύσταλλο και ένα κάτω ανιόν χλωρίου που θα βρίσκεται, τα οποία δεν μπορούμε να δούμε. Βλέπουμε λοιπόν ότι δεν υπάρχει στις εδώ ιοντικές ενώσεις η έννοια του μορίου, αλλά υπάρχει ένα κρυσταλλικό πλέγμα το οποίο μας δίνει την απλούστερη αναλογία ιόντων στον χημικό του τύπο. Τι εννοούμε όταν λέμε χλωρίχο νάτριο? Ότι έχουμε ένα κρυσταλλικό πλέγμα το οποίο έχει κατιόντα νατρίου προς ανιόντα χλωρίου 1/1. Εδώ λοιπόν το φαινόμενο, όπως είπαμε και πριν, είναι εντελώς φυσικό. Ιόντα έχουμε και πριν, ιόντα έχουμε και μετά. Δεν αλλάζει ριζικά η σύσταση της ύλης σύμφωνα με τον κλασικό ορισμό και θα δούμε γιατί ο κρύσταλλος διαλύεται στο νερό. Χλωρίχο νάτριο στο νερό. Τι βλέπουμε εδώ? Νάτριο και νερό χ. Όσο και να μας φαίνεται περίεργο, δυνάμεις ιόντος διπόλου. Το χλώριο νιώθει μία έλξη για τα ηλεκτροθετικά τμήματα του νερού, ενώ το κατιόν του νατρίου θα νιώσει έλξη από το τμήμα του νερού το οποίο έχει ένα πλεόνασμα αρνητικού φορτίου. Το νερό λοιπόν γι' αυτό είναι και παγκόσμιος διαλύτης, είναι δίπολο και μπορεί πραγματικά να συμπεριφερθεί με τρόπο ώστε να ξεγελάσει τα ιόντα, να φύγουν από το κρυσταλλικό τους πλέγμα και να πέσουν στην αγκαλιά του. Ορισμένα μόρια νερού, συνήθως από 4 έως 6, αγκαλιάζουν το κατιόν του νατρίου. Τόσα μόρια, ίσως και λίγα περισσότερα, πάμε στο πάνω όριο προς το 6, αγκαλιάζουν τα ανιόντα του χλωρίου τα οποία είναι μεγαλύτερα και έχουμε το φαινόμενο της εφυδάτωσης ή ενυδάτωσης, αλλά είναι φυσικό φαινόμενο και αυτό έχει πάντοτε ποσοτική εδώ απόδοση, όταν βέβαια βρισκόμαστε στα όρια της διαλυτότητας και έχουμε διάλειμμα. Τι συμβαίνει όμως στον κόσμο των ομοιοπολικών ενώσεων? Εδώ έχουμε χημεία. Όπως είπαμε, όλα τα καλά και όλα τα κακά της χημείας θα συμβούν εδώ. Το υδροχλώριο είναι ένα μόριο κανονικό που έχει υπόσταση, είναι μόριο, όπως είναι και το νερό ένα μόριο που έχει υπόσταση. Εδώ έχουμε υδρογονάκι, ανιόν χλωρίου, οξυγόνο, υδρογόνο, υδρογόνο και για να γίνει αντίδραση πρέπει να αλλάξει εδώ η σύσταση της ύλης. Πραγματικά, όπως θα μάθουμε, ένα υδρογόνο αποφασίζει να φύγει, να πάει να ενσωματωθεί στο μόριο του νερού και θα αλλάξει ριζικά η σύσταση της ύλης εφόσον ένα κατιόν υδρογόνο φύγει. Θα μείνει πίσω το χλώριο και ένα αρνητικό φορτίο και το νερό, όπως θα δούμε, θα κερδίσει το υδρογόνο συν και θα συγκροτήσει ένα σύμπλοκο. Εδώ έχουμε όλα τα κακά της χημείας. Θέλουμε να πετύχουμε κατάλληλη ταχύτητα, κατάλληλο προσανατολισμό, έχουμε μικρό ποσοστό εδώ στις ενεργές ή αποτελεσματικές συγκρούσεις, αλλά τέλος πάντων το υδροχλώριο θα βρει τον τρόπο να δώσει μια ποσοτική αντίδραση. Θυμίζουμε όμως ότι σχεδόν όλοι οι ηλεκτρολίτες, οι ομοιοπολικές ενώσεις ιοντίζονται με ένα χαμηλότερο βαθμό ιοντισμού. Πάμε να δούμε λοιπόν τη θεωρία του Αρένιους. Τι έχει μάθει ένα παιδί στο γυμνάσιο και στην πρώτη λυκείο και πριν βιαστείτε να μου πείτε τίποτα, δείτε λίγο το σχήμα αριστερά. Αυτό τα λέει όλα. Μόνο αυτό το σχήμα θα έπρεπε να ξέρει ένα παιδί καθώς φεύγει από την πρώτη λυκείο, από το δεύτερο κεφάλαιο. Πάμε να δούμε εδώ τι έχουμε. Άλας. Πότε έχουμε ένα άλας? Όταν
ένα ηλεκτροθετικό και ένα ηλεκτροαρνητικό τμήμα θα διασταυρωθούν. Ξέρουμε τον κανόνα χ-αστή. Θα βάλουμε τα ψ και χ χωρίς τα φορτία τους και τότε έχουμε ένα άλλας. Τι είναι οξύ στην πραγματικότητα σύμφωνα με τη θεωρία Αρένιους, την οποία γνωρίζουμε από την τρίτη γυμνασίου και την πρώτη λυκείο? Είναι η ειδική περίπτωση της ένωσης κατά την οποία ως ηλεκτροθετικό τμήμα είναι μόνο το κατιόν υδρογόνο. Τότε θα έχουμε οξύ αυτού του τύπου. Τι είναι βάση? Η ειδική περίπτωση κατά την οποία έχουμε ένα ανιόν υδροξιδίου. Τότε θα έχουμε μία βάση αυτού του τύπου, μία βάση Αρένιος. Τι είναι το νερό? Η ειδική περίπτωση κατά την οποία και στα δύο, και στο κατιόν και στο ανιόν, είμαστε δεσμευμένοι. Το κατιόν είναι του υδρογόνου και το ανιόν του υδροξιδίου. Γιατί μιλάμε για εξουδετέρωση κατά Αρένιους με το γνωστό τρόπο οξύ και βάση, άλας και νερό? Για κοιτάξτε, οξύ και βάση. Διασταυρώνονται τα ιόντα και θα πάρουμε άλας και νερό όπως είναι φυσιολογικά. Αυτό το σχήμα περιέχει ολόκληρο τον πυρήνα της θεωρίας Αρένιους. Θα μπορούσαμε να πούμε και ότι, ως παρατήρηση, οι χημικές ενώσεις, τα οξέα και οι βάσεις στη θεωρία Αρένιους πρέπει να είναι πραγματικά ενώσεις, δηλαδή όχι ιόντα. Πρέπει το διάλειμμα να ορίζεται ως υδατικό, γιατί να την η θεωρία. Το υδροχλώριο διαλύεται στο νερό, αντιδρά και δίνει το κατιόν υδρογόνο. Η ιοντική ένωση διείσταται στο νερό και αποδίδει το ανιόν υδροξιδίου. Υδατικό διάλειμμα λοιπόν και καθαρός ο ρόλος των χημικών ενώσεων. Μία ένωση θα είναι ή οξύ ή βάση. Πρέπει να πάρει στρατόπεδο, πρέπει να πάρει μέρος σε ένα από τα στρατόπεδα στη θεωρία του Αρένιους, κάτι που δεν ισχύει στην θεωρία Bronsted-Lowry που βλέπουμε τώρα. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς αντιμετωπίζουμε τα οξέα και τις βάσεις στη θεωρία Bronsted-Lowry. Όλη τη θεωρία Bronsted-Lowry μπορούμε να την μάθουμε αν φανταστούμε το εξής. Τι είναι οξύ και τι είναι βάση? Οξύ είναι ο πρωτονιοδότης, βάση είναι ο πρωτονιοδέκτης και ο Θεός βοηθός. Όλα τα άλλα θα τα κάνουμε ως παραγωγή σκέψης. Αυτή είναι όλη και όλη η θεωρία Bronsted-Lowry. Οξέα είναι οι πρωτονιοδότες και βάσεις είναι οι πρωτονιοδέκτες. Τα άλλα θα τα σκεφτούμε εμείς. Έχουμε λοιπόν το υδροφθόριο εδώ, όπως βλέπουμε στο σχήμα μας, να αποφασίσει να δώσει ένα κατιόν υδρογόνου στο νερό. Σύμφωνα με τη θεωρία Bronsted-Lowry, το οξύ είναι το υδροφθόριο είναι πρωτονιοδότης, εδώ έχουμε το οξύ και το νερό καθίσταται εδώ ως βάση. Πάμε να δούμε λοιπόν βάση το νερό, αφού έγινε δέκτης. Πήρε το νερό το υδρογόνο συν, το αφομοίωσε εδώ σε μία δομή στην οποία έδωσε το οξόνιο. Τώρα όμως άμα σκεφτούμε πώς γυρνάμε από το δεύτερο μέρος στο πρώτο, αφού γνωρίζουμε πλέον την ισορροπία, θα δούμε ότι το νερό παίζει πλέον, το οξόνιο παίζει το ρόλο του οξέως και το ανιόν του φθορείου θα παίξει το ρόλο της βάσης. Για να γυρίσουμε προς τα αριστερά. Πάμε να δούμε την αμμονία. Γνωστή βάση, γνωστός ύποπτος για να πάρει κατιόν υδρογόνο. Το νερό όμως δεν είναι και τόσο γνωστό, αλλά εδώ βλέπουμε ότι μπορεί να παίξει το ρόλο του οξέως. Το νερό λοιπόν ως οξύ σε αυτήν την παράσταση εδώ. Τι θα γίνει για να πάμε από τα προϊόντα προς τα αντιδρόντα? Θα πρέπει να σκεφτούμε ότι το κατιόν αμμονίο θα πρέπει να δώσει το υδρογόνο συν στο ανιόν του υδροξιδίου. Αν απογυμνωθεί από το υδρογόνο συν θα μας δώσει την αμμονία, άρα αυτό τώρα παίζει το ρόλο του οξέως, οξύ λοιπόν, και ανιόν υδροξιδίου ως βάση, αφού θα πάρει το κατιόν του υδρογόνου και θα δώσει το νερό. Αν το προσθέσετε αλγεβρικά θα προσθέσετε στο οξυγόνο υδρογόνο πλην το υδρογόνο συν και βλέπετε τα φορτία θα εξουδετερωθούν και θα πάρουμε υδρογόνο 2 οξυγόνο. Δεν χρειάζεται να ξέρουμε πράγματα απ' έξω στη θεωρία Bronsted-Lowry. Σας είπα ότι η θεωρία είναι μόνο το κόκκινο, όλα τα άλλα τα κάνουμε ως παραγωγή σκέψης. Τι βλέπουμε εδώ? Ότι το οξύ λοιπόν το υδροφθόριο έχει την ίδια ρίζα με το ανιόν του φθορείου, μοιάζουν πολύ
και το νερό αποτελεί ένα δεύτερο ζεύγος με το κατιόν οξωνίου ως προς το ότι διαφέρει κατά ένα κατιόν υδρογόνου. Είναι φυσιολογικό εφόσον αυτή η αντίδραση είναι πρωτολυτική, δηλαδή έχει να κάνει με μεταφορά ενός πρωτονίου. Το υδροφθόριο λοιπόν, αφού δίνει ένα κατιόν υδρογόνο, θα μείνει ως φθόριο πλην. Ενώ το νερό, θα γράψουμε πρώτο το οξώνιο εδώ και έπειτα το νερό και το οξώνιο ανταλλάσσουν ένα κατιόν υδρογόνου και συγκροτούν ένα δεύτερο ζεύγος. Τα ίδια πράγματα έχουμε και στην αντίδραση εδώ της αμμονίας. Η αμμονία έχει την ίδια ρίζα με το κατιόν αμμονίου και διαφέρουν κατά ένα κατιόν υδρογόνο, συγκροτούν το πρώτο ζεύγος της παρέας, το νερό με το ανιόν του υδροξιδίου συγκροτεί το δεύτερο ζεύγος και πάμε να τα παρουσιάσουμε. Το κατιόν αμμονίου λοιπόν με την αμμονία αποτελούν το ένα ζεύγος, το άλλο ζεύγος το αποτελούν το νερό με το ανιόν υδροξιδίου. Τι παρατηρούμε λοιπόν σε αυτά τα ζεύγη? Φυσικά διαφέρουν κατά ένα κατιόν υδρογόνο αφού αυτό μεταφέρεται συνεχώς για να παραχθούν και αυτά τα ζεύγη έχει αποφασιστεί να ονομάζονται ως συζυγή ζεύγη. Συζυγή λοιπόν είναι τα ζεύγη τα οποία διαφέρουν κατά ένα κατιόν υδρογόνο. Παράγονται μέσα από την πρωτολυτική αντίδραση. Είδαμε στη θεωρία του Αρένιος ότι κάθε ένωση πρέπει να διαλέξει στρατόπεδο, ή θα είναι οξύ ή θα είναι βάση. Εδώ ισχύει αυτό. Πάμε να δούμε τι συμβαίνει με το νερό. Στην πρώτη αντίδραση το νερό μας εμφανίζεται ως βάση. Ήθελε να ικανοποιήσει το οξύ. Στη δεύτερη όμως το μόριο του νερού αποφασίζει να συμπεριφερθεί ως οξύ, ώστε να βολέψει και την αμμονία. Το νερό λοιπόν βλέπουμε ότι έχει μια διπλή συμπεριφορά και αυτήν δεν θα μπορούσε παρά να αποδοθεί και σε μια αντίδραση μεταξύ δύο μορίων νερού. Πάμε να δούμε το νερό εδώ ως οξύ, εφόσον αποδίδει κατιόν υδρογόνο, και το νερό εδώ ως βάση. Το νερό βάση που θα πάρει το κατιόν θα μεταμορφωθεί σε ένα συζυγές οξύ όπως είδαμε. Ενώ το νερό οξύ που θα αποδώσει το κατιόν υδρογόνο θα μεταμορφωθεί στην συζυγή βάση και πρέπει πάλι να ξεχωρίσουμε τα ζεύγη. Ας πάρουμε εδώ το πρώτο ζεύγος και ας πάρουμε εδώ το δεύτερο ζεύγος. Σε όλες τις πρωτολυτικές αντιδράσεις θα δημιουργούνται δύο συζυγοί ζεύγη. Θυμίζουμε ότι αυτά τα δύο ανήκουν στην πρώτη αντίδραση, αυτά τα δύο ανήκουν στη δεύτερη αντίδραση. Έχουν παραχθεί μέσα από μια πρωτολυτική δράση. Τα μόρια όμως τα οποία μπορούν να έχουν διπλή δράση ονομάζονται αμφολίτες ή αμφιπρωτικές ουσίες και χαρακτηρίζονται όπως βλέπετε εδώ από μια αντίδραση αυτοϊοντισμού. Ένα μόριο νερού να λειτουργεί ως βάση και ένα μόριο νερού να λειτουργεί λοιπόν ως οξύ. Έχουμε μια αντίδραση αυτοϊοντισμού εδώ. Τέτοιες αντιδράσεις θα υπάρχουν πολλές. Αν θεωρήσουμε το όξινο θιούχο ανιών, θα δούμε ότι έχει προσόντα να λειτουργήσει και ως οξύ και ως βάση. Γιατί? Έχει ένα φορτίο πλην, άρα μπορεί να έλξει το κατιόν υδρογόνο, αλλά έχει και υδρογόνο και μπορεί να το αποδώσει. Θα μου πείτε ποσοτικά? Όχι, με πολύ μικρή απόδοση, αλλά μπορεί να παρατηρηθεί μία τέτοια δράση. Θα πάρουμε λοιπόν αυτά εδώ τα προϊόντα. Τι προσέχουμε? Έχουμε δει από τη διόρθωση ότι κάνουν λαθάκια οι μαθητές επειδή δεν επιβεβαιώνουν στη σκέψη τους την διατήρηση της ύλης και του φορτίου σε μια χημική εξίσωση. Συνολικά εδώ θα πρέπει το φορτίο να είναι 2 πλην. Επομένως συνολικά και στην δεύτερη και στο δεύτερο μέρος θα πρέπει το φορτίο να είναι 2 πλην. Πρέπει να φροντίζετε λοιπόν να έχετε τα φορτία σας σε τέτοια ισορροπία ώστε να ισχύει η διατήρηση του φορτίου. Προσέχουμε λοιπόν όταν γράφουμε τις δράσεις. Εδώ όπως βλέπουμε η θεωρία Bronsted-Lowry είναι η αποθέωση της σχετικότητας. Δεν υπάρχει αυτό που βλέπαμε πριν ότι η ένωση εδώ στο αρένιος θα πάρει το ρόλο της, θα έχει ένα καθαρό ρόλο, θα είναι οξύ η βάση. Εδώ είναι η αποθέωση της σχετικότητας.
δεν χρειαζόμαστε καθόλου νερό. Μελετάμε, εμείς επιλέξαμε εδώ αντιδράσεις με νερό, αλλά η θεωρία Bronsted-Lowry μπορεί σε μια ακραία μορφή να αφορά και σε δύο οξέα ή σε δύο βάσεις. Είναι η αποθέωση της σχετικότητας. Πάμε να δούμε πρώτα τη σχετική ισχύ και μετά αυτό που είπαμε. Παίρνουμε την αντίδραση του υδροχλωρίου, το οποίο είδαμε από την αρχή ότι ανήκει στα ισχυρά. Και θέλουμε να μελετήσουμε το υδροχλώριο ως οξύ, αλλά και το ανιόν του χλωρίου ως βάση. Και σκεφτόμαστε. Το υδροχλώριο απέδωσε εύκολα κατιόν υδρογόνο. Πώς το ξέρουμε, αφού η αντίδραση προς τα δεξιά ήταν ποσοτική. Για να μελετήσουμε τι σοή βάση είναι το ανιόν χλώριο. Το ανιόν χλώριο, υπό νορμάλ συνθήκες, θα έπρεπε να πάρει το κατιόν υδρογόνο από το οξόνιο και να γυρίσει πίσω την αντίδραση. Βλέπουμε λοιπόν ότι όταν το οξύ είναι ισχυρό, το ανιόν χλωρίου σημαίνει ότι δεν μπορεί να πρωτονιωθεί εδώ πέρα, άρα σημαίνει ότι το ανιόν του χλωρίου είναι εξαιρετικά ασθενές ως βάση. Αν ήταν καλή βάση δεν θα ντρεπόταν, θα έπαιρνε το υδρογόνο συν και θα μας έδινε αντίδραση προς τα αριστερά. Βλέπουμε όμως ότι το ανιόν του χλωρίου είναι μία βάση αρκετά ψόφια. Η σχετική ισχύ λοιπόν είναι η σχέση έχει τη σχέση των αντιστρόφως αναλόγων ποσών. Όσο πιο ισχυρό είναι το οξύ, τόσο πιο ασθενής είναι η συζυγής του βάση. Και από εδώ βγαίνει ένα μεγάλο συμπέρασμα. Τι ξέρουμε λοιπόν? Ότι όταν θα τοποθετήσουμε υδροχλώριο μέσα στο νερό, θα κάνουμε το κλασικό πινακάκι που έχουμε συνηθίσει εφόσον γνωρίζουμε την αντίδραση. Θα πάρουμε ας πούμε σε, μείον σε και στο τέλος υδροχλώριο 0. Και εδώ θα έχουμε σε και σε. Τι καταλαβαίνουμε λοιπόν? Ότι αν εδώ θεωρήσουμε ότι έχουμε ισορροπία, αυτήν θα έχει μετατοπιστεί πλήρως προς τα δεξιά, δηλαδή προς τον ασθενή ηλεκτρολίτη. Γι' αυτό υπάρχει το μεγάλο συμπέρασμα, ότι οι ισορροπίες είναι μετατοπισμένες προς τους ασθενείς ηλεκτρολίτες. Αυτό δεν πρέπει μόνο να μπορεί ένας μαθητής για να δώσει εξετάσεις να το ανακαλεί στη μνήμη του, αλλά πρέπει να το νιώθει, ότι η ισορροπία θα έχει μετατοπιστεί προς τον ασθενέστερο ηλεκτρολίτη. Η αποθέωση λοιπόν της σχετικής ισχύως μπορεί να αποδοθεί με ένα ας πούμε θεωρητικό πείραμα. Τι θα γίνει αν θα βάλουμε ένα πολύ ισχυρό οξύ και ένα πολύ ασθενές οξύ μέσα σε ένα διάλειμμα? Σε μια ακραία περίπτωση, όταν το θηϊκό οξύ είναι αρκετά δραστικό, θα μπορέσει, εφόσον φροντίσουμε τις συνθήκες να έχει μεγάλη συγκέντρωση, να είναι μεγάλη θερμοκρασία, θα μπορέσει να πρωτονιώσει το οξικό οξύ και θα παίξει τότε αυτό το ρόλο του οξέως και το εθανικό οξύ εν μέρη θα έχει πάρει ένα ρόλο βάσης. Αυτό είναι λίγο τραβηγμένο, αλλά θέλαμε να το παρουσιάσουμε ώστε να μείνει σε όλους όσους παρακολουθούν το πολύ σπουδαίο συμπέρασμα ότι η θεωρία του Αρένιους είναι η αποθέωση της σχετικότητας. Στη θεωρία λοιπόν του Αρένιους δεν υπάρχουν μόρια ιόντα με προαποφασισμένο ρόλο, δεν υπάρχουν μόρια τα οποία έχουν αποκλειστικά και ένα ρόλο, δεν υπάρχει το νερό με έναν ρόλο ή δεν υπάρχει το νερό ως διαλύτης. Πάντοτε θα μελετάμε την σχετική ισχύ των δύο αντιδρόντων που μας δίνουν. Αυτά ως μια πρώτη γεύση για τα αρχικά αυτού του κεφαλαίου αποτελούν μια καλή βάση ώστε να μπορείτε να εκτελείτε τις αντιδράσεις του ιοντισμού της διάστασης με σχετική ευκολία και να έχετε τα επιθυμητά αποτελέσματα. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας.